εντάξει. Γεια χαρά. Τι ανέρχομαι ρε μαλάκα. Νομίζω πρέπει να έχει άλλες τιμές. Δεν έχει άλλες, το έφτιαξε η κοπέλα. Απλά είναι 5 το πρωί πρώτη, μαλάκα. Εντάξει, τη Δευτέρα έχω κλείσει να φύγω 6 το απόγευμα. Και το πρωί έλα. 5,5 ώρα πετάει. Θα μπορείς να το πάρεις. Ναι, θα μπορέσω, αφού θα δουλεύω. Σίγουρα. Θα πάω σπίτι 6 ώρα το πρωί. Εντάξει, ωραία. Οπότε να κάνεις καλά έκανα που δεν έκανα καλά που έπισα μαλάκα, ξεφύγω λίγο. Μεγάλη Πέμπτη, έτσι. Ωραία. Οπότε για το βράδυ τι να κάνω, σε πάρω πιο μετά. Δεν ξέρω μωρέ τώρα. Να πάρω και το Γιάννη ρε παιδί μου, να πάρω και το Γιάννη, γιατί και το Γιάννη τον είπα σινεμά σήμερα, άμα ήταν και ο Γιάννης. Εγώ τώρα είμαι έξω, πρέπει να το πω στη αναψώ στο σπίτι. Τώρα θα πάω από το Χρήστο μια βολτά, έτσι μου πράξηκε. Πρέπει μία από το Χρήστο. Θα πάω από το Χρήστο. Αυτό πρώτη σε κάνουμε, σε σφάγει να μην σε διώξες. Για σινεμά όμως λέμε εμείς να βρεθούμε με το Γιάννη. Για τις χαρακτηρίες είναι τόσο αν περνάνε σε φίλους σε λίγο έλα. Έλα ρε Πάτσα, να σε ρωτήσω κάτι ρε μαλάκα. Για Αθήνα, τι μου ζητήσανε, έδωσα 210 ευρώ για να πάω Μύκονο. Είναι πολλά λεφτά ή εντάξει είναι οκ. Να πάω και να έρθω. Τι Μύκονο. Ναι, 210. Καλά είναι έτσι, δεν είναι ακριβά. Εισιτήρια για με πλοίο με αεροπλάνο ρε παπάρα. Από Αθήνα. Ναι. Πολλά δεν είναι. Ξέρω, εσύ πόσα πλήρωσες ρε Θεσσαλονίκη Αθήνα. Εγώ την πρώτη φορά που ήρθα, εγώ την πρώτη φορά στην Γενέλα. Με Τζιάν. Όχι με Τζιάν, με Ράγανε. Ναι. Και ξανά Ράγανε. Τώρα την πρώτα πλούσα ακριβούτικα. Θα ήρθα στα πολύ 75. Να πας και να έρθει 75. Ναι. Ή 75 και 75. Όχι, 75 ευρώ να πάω και να έρθω. Τι λες ρε μαλάκα, πώς γίνεται αυτό. Τι γίνεται. Εσύ μπορείς να πάρεις ένα τηλέφωνο να ρωτήσεις για Μύκονο πόσο έχει για από 9 με 13, με τη Δευτέρα, 12, 13 πόσο είναι, πόσο είναι. 9 με 13, θα ρωτήσω εμένα μου θα πήρε ένα εισιτήριο, γι' αυτό μεράγεται, δεν έχεις κάτι που ασχολείται με παιδί. Άμα έχεις κύριε μεράγεται, εγώ δεν έχω πάρει και τέτοια, δεν μπορεί να το κάνει αυτό. Κάτσε να πάρω τηλέφωνο την κοπέλα αυτή που μου κλείνει από την ΕΠΟ, μήπως μπορεί να βρει, εντάξει. Είναι τόσο φθηνά ρε μαλάκα, είναι δυνατόν τόσο πολύ φθηνά. Ναι, εγώ να το γεννήσω και δεν έχω αυτή, γιατί είναι οικονομικό, χωρίς οικονομικό εισιτήριο, δεν είναι μόνος μου, μπορεί να κλείσεις και μόνος σου κατευθείαν. Άμα το εσύ ασχολείσαι με την υπολογιστή, καθώς την υπολογιστή πράξη Ryanair, μπορείς να βλέπεις τις ημερομηνίες, κατέβασα αυτό σήμερα. Βλέπεις τη Ryanair και βάλεις τις ημερομηνίες, θα σε βάλει εκεί. Αυτό που θέλει είναι τα πράγματα κατευθείαν, το έτσι ο κάρτας, καταλαβαίνεις. Δεν έχω κάρτα ρε παπάρο, δεν έχω κάρτα. Γι' αυτό γάμισε εδώ τώρα, τα έδωσα πάει, τα έδωσα τα λεφτά έτσι και έτσι. Τέλος πάντων, αλλά πες τώρα με τους και θα κάνεις μια συμβολή πολύ λίγο. Μωράκο τώρα τα έδωσα τα λεφτά στην κοπέλα γιατί την έβαλα και έκλεισε και τώρα εντάξει τώρα μαλακένω να την πάρω να της πω γάμα του. Όχι, απλώς δεν το ψάξω, αυτό μην το αφήσεις. Για τώρα, αφού τα έδωσα σου τα λεφτά, πάει το έκλεισα, γενικά λες για αργότερα. Γενικά ρε παιδί μου, εντάξει τώρα πάνε χαλάλι, δεν καμιέται, εντάξει, πες είναι για το Πάσχα μου, ωραία στα χέρια μου. Εσύ και εγώ τώρα θέλω να τα κλείσα για την επόμενη και 2 εβδομάδες μετά θα ξανάρθω. Πάλι πούτσα, θες πούτσα πάλι, μετά από 2 εβδομάδες, θες πούτσα πάλι, Δεν μπορείς να πεις. Πού είσαι, πήγες στο φίλο ή όχι ακόμα. Στο σπίτι, δεν το φίλο μου είναι. Πάλι καλά. Την ημέρα μου. Ναι, μόνος μου. Γιατί μας είπα τώρα να πατράσει. Τώρα και θα χαλαρώσει. Ωραίος φίλος, ωραία φιλοξενία πες σου κάνει. Μια γάμη σου. Εντάξει ρε.
Θα μιλήσουμε, να προσέχεις, έγινε. Τι να προσέχεις, σε κάνεις αλήθεια. Με τις καταρχές. Σε λυσάκρα με του βουέβαρους θα τους αφήνω να πέντε σου στείλανε, θα τους γαμίσω πες. Άντε τώρα. Καινούργια, φτάρασε με το τέτοιο, με το μπογζάκι τώρα το... Δεν ξέρω, μπορείς να μου έχει like. Με το που κάψαν, μαλάκα, μία σήμερα θα πάρω. Έκανα, αυτή που ανέβασε, εννοείται. Αν αρκεί θα σου πω εγώ αλήθεια. Έγινε μαλάκα. Φιλάκια, θα πούμε φιλιά πολλά. Γεια. Και εσύ, γεια. Μάκια, αλήθεια. Φιλάκια. Φιλιά, ρε. Γεια. Μωρό μάντρα μου. Κάτσε ρε μαλάκα, κλείσει. Όχι, δεν θα κλείσω, πιστεύω. Ακρίζε μαλάκα, σιγά μας, είσαι γαμιάς. Ο γαμιάς κλείνει, όχι εγώ. Λέω, μιλάω και από το τηλέφωνο, μα τους παρακολουθείς αρχίδια μου. Και τι έγινε. Εγώ αν μας παρακολουθούν, να τους γράψω τα αρχίδια μου. Δεν νομίζω ρε. Ξέρω εγώ, έχω πονηρευτεί. Έχεις πονηρευτεί, ναι, ωραία, δίκαια. Ξέρω, άμα βλέπουν που κλέψανε τα account αυτά, ξέρω τι γίνεται. Μάω να τους πούστουν. Να προσέχεις. Που να μισώσουν. Αυτά ρε μας. Πού είσαι? Σπίτι ρε, γυρνάω σπίτι, είμαι στο δρόμο. Οκ, καλά λοιπόν. Θα μιλήσουμε. Φιλάκια ρε. Φιλιά πολλά, γεια. Γεια σου ρε μάλλον. Κλείστο ρε μαλάκα. Δεν είναι τώρα μαλάκα. Έλα. Άντε κλείστο ρε μωρό, μην είσαι τέτοιο παιδί. Δεν είσαι κακό παιδί. Γιατί μωρό δεν μου το πίνεις εσύ και περιμένω να μου το πίνεις εσύ. Εγώ είμαι ευγενικό παιδί πάντα. Το λέει και η μάνα μου. Είσαι το καλύτερο παιδί που έχω. Θα σε πάρω τηλέφωνο το απόγευμα, σε λέει. Τώρα συζητάς ρε μαλάκα, δεν με ρωτάς τέτοια πράγματα. Εννοείται, άμα θέλεις, ναι. Άντε, θα πεις. Καλή ξεκούραση, φιλιά. Φιλάκια, καλά. Γεια σου, φιλάκια, μωρό, γεια. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ο κύριος Ζωγράφης Χριστόφορος. Ναι. Σας έχω καλέσει από τη Vodafone. Πρέπει να ξέρετε να μην σας έχει ενεργοποιηθεί για το εξωτερικό. Είστε πολύ καλή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας έχουν ενημερώσει παραδείγματος. Ναι, μου είπανε για 5 ευρώ όταν... Στην Ευρώπη την ημέρα, κάπως έτσι. Ακριβώς. Ναι, αρκεί να μην ξεπεράσετε τα λεφτά που έχετε στο όνομα σας, έτσι. Ναι, εννοείται, εντάξει. Ωραία. Εντάξει, όλα είναι έτοιμος. Ευχαριστώ πολύ. Ωραία, εντάξει, έγινε. Εντάξει. Πώς είναι, δεν κατάλαβα, όταν θα παίρνω τηλέφωνο εγώ ή όταν θα με παίρνει ή το Είτε ίδιο. σας καλούν, είτε καλείτε εσείς, είτε μπείτε στο ίντερνετ, όλα αυτά είναι μέσα από 5 ευρώ την ημέρα. 5 ευρώ την ημέρα, εντάξει. Νορμάλ, δεν είναι και εύκολο. Ναι, θα μείνετε πολλές μέρες εκτός. 4 μέρες, 3 μέρες. Ωραία, άρα τα έξτρα θα είναι 15 ευρώ. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Έγινε, να είστε καλά. Καλά, γεια σας. Γεια σας. Ποιος είναι? Έλα, αγόρι μου, τι κάνεις? Καλά, αγόρι μου, εσύ? Τι έχουμε τίποτα? Όχι, εσύ μιλάς. Θα πήρε τα αποτελέσματα, έτσι όλοι περάσανε. Πολύ καλά. Είσαι αποτελέσματα. Και θα πήρε τα αποτελέσματα. Όχι, μπορεί να μην τα στείλω ακόμα. Απλά μου είπαν ότι 2 άτομα είναι 14 χρονών. Πού να πάνε, 16 χρονών και πάνω μας, 17. Εντάξει, μπορεί να τους χρησιμοποιήσεις όμως στα τοπικά έτσι. Ναι, στα παιδικά. Παιδικά, ναι. Αυτό είπα και εγώ. Δεν λέτε, λέω που έχει και αυτά, τα παιδιά λέω. Παιδάκια θα λέω εσένα. Θα σου πω την καλή, τι είναι για τις πινάκες, δεν θα κουμπούσει να μου και γραφώ. Είπαμε, θα βάλουμε τα παιδιά αυτά. Αυτός ο Νίκος έχει παίξει. Ο Νίκος, η Φιλιππάκο και... Το Νοέμβριο, τα τέσσερα και ΕΠΟ. Βέβαια. Αυτά δικαιώνουμε όλα τα παιδιά, να ξέρεις. Εντάξει. Αρχίζει να παίζει κανονικά. Ναι, ρε, ναι, εννοείται. Δεν παίζει κανονικά. Έτσι μην περιμένει να... Και θα παίξει και παιχνίδι. Θα το βάλω εγώ παιχνίδι. Αρχιτίνα, τι σου λέγες. Δεν ξέρω, θα γίνει πίνακα διετών γυναικείες. Θα κάνουμε και για πρώτη φορά και πίνακα. Με τη Τίνα που ταξίδευες. Γιατί, γάμω τα παιδιά, ρε, γάμω τα παιδιά. Στείλαμε
Αυτά πολύ καλή κοπέλα. Την άλλη εβδομάδα σε πάρω ταιριάτικο να βάλεις τον άλλο να κάνει κάτι εξετάσεις σε νοσοκομείο, θεραπεία. Ποιος ρε? Τσακάρης, έχει κάτι... Στο κινητό πάντα το έχουμε, στο κινητό. Πρέπει να βάλεις 15 λεπτά. Α, καλά, εντάξει. Θα μου πεις εσύ. Ναι, ρε παρακαλώ, άμεση. Καλώς. Μιλούσαν να μείνανε εδώ μαζί μου. Φιλιά, στο μοντέλο είναι πες, το μοντέλο. Ναι, θα το βάλουμε κάπου. Είχε η άλλη εκεί πες, τη βγάλαμε. Α, καλά. Εντάξει, έχω εκεί. Άντε. Την ούλα. Οδυνή, είσαι. Έλα, σε έπαιρνα, ρε. Έτσι πέρα τηλέφωνο το φίλο να του πω ότι έκλεισα και αυτά και μου λέει πάω εσύ, μου λέει τέτοιο. Πώς θα γίνω τα κυρώσω, δεν είναι καλή κοπέλα. Πάει τα Ιλάνδη ο μαλάκας και του λέω καλά ρε μαλάκα, του λέω αφού μου πες ότι είσαι οκ. Και τώρα τάξισα, του λέω, μου λέει ξέκλεισέ τα, μου λέει τι να κάνω. Μου λέει έχω κλείσει, μου λέει τέλος πάντων, μπορείς να τα ακυρώσεις. Ναι μωρά, ακύρωσέ τα. Είναι μαλάκας άνθρωπος, βρίσκει άκρη με τους μαλάκες, δεν βρίσκει άκρη. Λέω μου χάλασε ωραία, μου χάλασε το πάσμα, του λέω μπράβο. Μου λέει θα σε έπαιρνα τηλέφωνο, λέω πότε θα πάρει ρε φίλε, δεν σου είπα θα τα κλείσω, λέω νωρίτερα. Λάκα μας κάνεις, του λέω. Τέλος πάντων, μπορείς να τα ακυρώσεις, αλλιώς έστω να πληρώσουμε ένα πρόστιμο, ξέρω εγώ πώς γίνεται. Το προλαβαίνουμε νομίζω, επειδή είναι τσακ βάμω, εντάξει. Άντε μανάρι μου, ευχαριστώ πολύ και πάλι. Για να τα σε χρειαστώ άλλα, εντάξει, αλλά ελπίζω να πάω τουλάχιστον ξέρεις. Λοιπόν, άντε φιλάκι, αλλά εσύ φταίς. Τέλος πάντων, λοιπόν, εσύ φταίς, ο μαλάκας ή εγώ. Μια χαρά το είχα αποφασίσει να πάω και δεν το είχα στην αρχή, έλεγα πού να πάω, αλλά είναι χτάσα, εδώ θα μελαγχολήσω πάλι, ξέρεις. Τέλος πάντων, και έστειλε, θα βρω να πάω άλλο. Θα πάω στη Ρόδο που με αγαπάνε, εκεί έχω κάνει τα κονέ μου τώρα, εκεί με καλούν, με 100 με έχουν καλέσει και άλλα με έχουν καλέσει, αλλά τι θα κάνουμε, εντάξει. Αλλά ξέρεις, όταν έχεις κανονίσει κάτι και μετά σου το λένε τελευταία στιγμή, δεν λες που το είπε τώρα και δεν μου το είπε αύριο. Και πάλι καλά που τον πήρα, γιατί ήθελα να τον πάρω, του πω ότι έκλεισε, ρε, δεν μου ξέρεις. Και αν μπορεί κάποιος να με πάρει 6 ώρα, θα πάω 6 ώρα. Όσους δεν είχα, μου λέει πρόβλημα, άμα ήμουνα, μου λέει, εγώ δουλεύω, μου λέει, σηκώνω τέτοιες ώρες. Ας έπαιρνα, μου λέει, έχω κλείσει τα Ιλάνδη. Τόσο, αυτό που λέω. Κοπέλα μου, έλειπε σε φιλό. Γεια. Έλα ρε, λύσαξες. Τι θες? Τι έχω πάει, να έχω το νόμο,